Γεια σας παιδιά, λοιπόν το σημερινό βίντεο που πάτε καταλάβει και τον τίτλο είναι My Night Routine. Ναι, μου το ζήτησε η Χρυσοβαλίνα Μπίτσα, αν διαβάζετε έτσι. Και λοιπόν, περάσαμε τους 200 subscribers. Ευχαριστώ πάρα πολύ παιδιά. Γενικά με την προηγούμενη εβδομάδα που είχαμε 200, τώρα είμαστε στους 250, κάπου εκεί. Γενικά είμαστε πολύ γρήγορα, έτσι τους πετάω τους subscribers. Όχι, εντάξει. Οπότε ευχαριστώ πάρα πολύ. Ναι, οπότε πάμε στο βίντεο. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο μας. Αν σας άρεσε κάντε like, αφήστε comment από κάτω και subscribe για να φτάσουμε στους 300 subscribers. Και κάτσε. Γεια σου! Τα καινούργια κατοικίδια! Είναι ένα γατάκι αδέσποτο το οποίο είναι 2 μηνών και το πήραμε στο σπίτι μας. Δεν σκατεί λίγο. Ναι. Άτε. Λοιπόν, αυτά. Οπότε κάντε like άμα σας άρεσε. Βασικά το είπα. Οπότε τα λέμε την επόμενη Κυριακή.